Καλημέρα. Πάμε να δούμε ένα PLC logo της ABB της σειράς LM002. Εδώ βλέπουμε ότι έχει 8 εισόδους και 4 εξόδους. Όσον αφορά την τροφοδοσία, έχουμε βάλει ένα αυτοματάκι το οποίο δίνει τη φάση του εδώ που γράφει L, line δηλαδή, ο ουδέτερος. Στην έξοδο έχουμε γεφυρώσει, έχουμε ξαναδώσει φάση και γεφυρώσαμε όλες τις εξόδους ώστε να έχουμε φάση για την κάθε ενδεικτική λιχνία ή ποινίο. Λοιπόν, εδώ βλέπετε, ας πούμε, έχουμε συνδέσει μια ενδεικτική λιχνία στην έξοδο 1, εντάξει. Και με τις γέφυρες που έχω κάνει κάτω μπορώ να πάρω ανά πάσα στιγμή, αν δώσω την κατάλληλη εντολή, έξοδο και από τις άλλες 3 εξόδους, Q1, Q2, Q3, Q4. Λοιπόν, ο προγραμματισμός είναι σχετικά εύκολος. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πέρα την κατάσταση Run. Για να μπορέσω εγώ να προγραμματίσω, πατάμε το OK. Μπορώ να πάω στη θέση Set Clock, ώστε να ρυθμίσω την ώρα. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τώρα ότι έχει καλοκαιρινή ώρα. Είναι Σάββατο. Και η ώρα είναι 11:34. Λοιπόν, μετακινώντας δεξιά-αριστερά ή πάνω-κάτω το πληκτρολόγιο, μπορούμε να πάση στιγμή να αλλάξουμε την ώρα. Ας πούμε τώρα είναι 11:34, μπορούμε να το κάνουμε 11:35. Ωραία. Πάμε αριστερά. Το κάνουμε 12. Επανέρχομαι στην κανονική ώρα, 11:34. Πατώντας OK, έχουμε βγει. Άλλη μια φορά OK. Πατάμε Escape. Και τώρα πάμε στο πρόγραμμα. Λοιπόν, πατάμε OK. Εδώ τώρα έχω ήδη ένα έτοιμο προγραμματάκι. Μπορώ να βγω, να μπω στην κατάσταση Run. Για να μπορέσω να προγραμματίσω πρέπει να είμαι πάντα στην κατάσταση Run. Λοιπόν, ανεβαίνω στο πρόγραμμα, Delete πρόγραμμα, σβήνω το προηγούμενο για να δούμε λίγο κάποιες εντολές πώς θα προγραμματίσουμε. Delete, OK. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να βάλουμε το καινούριο πρόγραμμα. Έχει σβηστεί το παλιό, οπότε ξεκινάμε με το OK και βλέπουμε Input 1. Το Ι σημαίνει Input, έτσι, είσοδος. Λοιπόν, μπορώ εγώ πατώντας το πλήκτρο πάνω να πάρω διάφορες καταστάσεις άλλες. Πέρα από είσοδο δηλαδή, μπορώ να βάλω χρονικό, μπορώ να βάλω μετρητή, counter, μπορώ να βάλω εβδομαδιαίο χρονοδιακόπτη ή ημερήσιο. Εδώ τώρα αυτό το σήμα που βλέπετε είναι ώρα, έτσι, δεν είναι Q. Λοιπόν, και γυρνάω λίγο πάλι στο Ι, είσοδος. Τώρα, πάμε στην έξοδο. Εδώ πατώντας το OK, βάζουμε μία έξοδο Q1. Αυτή είναι η πιο απλή εφαρμογή σε ladder, έτσι. Πατώντας OK, είμαστε εντάξει, ανεβαίνουμε πάνω. Θα πρέπει τώρα, για να το δεχτεί το διάγραμμα ladder, πατάω το Alt. Βλέπουμε ότι βγαίνει ένα βελάκι δίπλα στην είσοδο Ι1. Και τώρα μετακινώντας, ενώθηκε η είσοδος με την έξοδο. Αυτή είναι η πιο απλή εφαρμογή που υπάρχει. Δηλαδή, πατώντας ένα διακόπτη, θα έχουμε σήμα στην έξοδο Q1. Πατάω το Alt για να βγω. Οπότε τώρα είμαστε εντάξει. Πατάω άλλη μια φορά το OK. Τώρα, τελείωσα με την πιο απλή εφαρμογή. Πατάω Escape για να ξαναγυρίσω στο πρόγραμμα. Πατάω OK και το βλέπουμε έτσι. Ξανά Escape, 2 φορές Escape.
Για να μπορέσει να τρέξει το πρόγραμμα, θα πρέπει εγώ τώρα αυτό να μπει στην κατάσταση stop. Οπότε θα δούμε τώρα στην κάτω πλευρά, πατώντας escape, βλέπουμε εδώ στην κάτω πλευρά έχει βγάλει τη λέξη run. Άρα λοιπόν τώρα τρέχει το πρόγραμμα φυσιολογικά. Πάμε λίγο να δούμε την πιο απλή εφαρμογή. Δηλαδή, τι έχουμε κάνει, έχουμε βάλει μια ενδεικτική λιχνία, θα μπορούσε αυτό να είναι ποινίο ή θα μπορούσε να είναι ένα ηλεκτροπνευματικό στοιχείο. Για να δούμε αν λειτουργεί. Πατάμε το Ι1 και βλέπουμε ότι ανάβει ο λαμπτήρας. Εδώ τώρα αυτή τη στιγμή βλέπουμε και κάτω στις εξόδους ότι έχει ανάψει Q1, πατώντας το Ι1 ανάβει Q1. Έδωσε εντολή δηλαδή στην έξοδο Q1. Αφήνω το μπουτόν. Το Ι3 είναι το stop, έτσι. Το έχω βάλει να υπάρχει πάντα για να δούμε και άλλες εφαρμογές στην πορεία. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε λίγο πίσω στο πρόγραμμα. Πατάμε το OK και πάμε να κάνουμε μια βελτίωση. Εδώ τώρα πρέπει να ξαναμπω στην κατάσταση run για να μπορέσω να βάλω καινούριο πρόγραμμα ή να βελτιώσω αυτό που υπάρχει. Πατάμε 2 φορές OK. Εδώ τώρα, επειδή έχω βάλει μπουτόν, βλέπουμε ότι όταν αφήνω εγώ το μπουτόν η λάμπα σβήνει. Άρα θα μπορούσα να βάλω μια επαφή αυτοσυγκράτησης ώστε πατώντας το μπουτόν να ανάβει η λάμπα και αφήνοντάς το να συνεχίσει να ανάβει, γιατί θα πηγαίνει μέσω της επαφής 13-14 της εξόδου Q1. Πώς θα γίνει αυτό? Πάμε εδώ πάλι, πάμε εδώ στο Ι1 ή μάλλον πάμε κάτω και βάζουμε εδώ πέρα την έξοδο Q1. Αυτή τώρα θεωρείται η επαφή 13-14. Ωραία. Φεύγουμε, πατάμε το Alt και βλέπουμε ότι πατώντας το πάνω πλήκτρο βλέπουμε ότι ενώθηκε. Αυτή τώρα στην ουσία είναι μια παράλληλη επαφή με το Ι1. Λοιπόν, βγάζω την εντολή με το βελάκι, να σβήσει το βελάκι εδώ που αναβοσβήνει, πατώντας πάλι το Alt. Συνεχίζω, πατάω OK. Αν πατήσω OK, βλέπετε μπαίνει καινούργια είσοδος, την οποία μπορώ να την αλλάξω ονομασία. Αυτή βέβαια η είσοδος τώρα είναι η Ι3, είναι το λεγόμενο stop. Θα μου πείτε, μπορούσε το stop να μπει μπροστά. Δεν έχει σημασία, το ίδιο θα δουλέψει. Πατάμε OK. Escape 2 φορές. Βγήκα από το πρόγραμμα. Από την κατάσταση run πάμε οπωσδήποτε στην κατάσταση stop για να μπορέσει να τρέξει το πρόγραμμά μου. Τώρα βλέπουμε έβγαλε run εδώ κάτω δεξιά, έτσι, άρα το πρόγραμμα είναι έτοιμο για να τρέξει. Για πάμε να δούμε λίγο τώρα τι θα κάνουμε. Πατάμε το Ι1, ανάβει η λάμπα. Τώρα, αν αφήσω εγώ το μπουτόν, επειδή έχω βάλει αυτοσυγκράτηση, θα παραμείνει η λάμπα να μένει. Λοιπόν, για να μπορέσει να σταματήσει, πατάμε το stop και έσβησε η λάμπα. Βλέπετε εδώ πέρα οι εντολές που δίνω φαίνονται και πάνω στην οθόνη του λόγου. Λοιπόν, για να δούμε. Πατάμε Ι1, άναψε αυτή η είσοδος η 1. Επειδή άφησα τον μπουτόν, λόγω αυτοσυγκράτησης συνεχίζει η λάμπα να αναμένει. Αν πατήσω το stop, θα δούμε ότι η έξοδος 1, η Q1 εδώ κάτω, θα σβήσει. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Να είστε καλά.